Καλησπέρα κύριε Καθασόπλη, τι κάνετε? Καλησπέρα σας. Καλά. Για πέστε μας τώρα για το επίμαχο νομοσχέδιο που σας ζητήσαμε να τα πούμε. Πώς το βλέπετε? Ξέρω ότι διαφωνείτε σχεδόν σε όλα. Ναι, είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο δεν μπορούμε να το συζητήσουμε καν. Ναι. Γιατί αποτελεί ένα νομοσχέδιο έκτρωμα, ναι, που ουσιαστικά κατεδαφίζει οτιδήποτε δικαίωμα έχει απομείνει στην εργατική τάξη. Τα κόκκινα σημεία για εσάς ποια είναι, κύριε Καθανασόπουλα, να γίνουμε πιο συγκεκριμένοι? Τα κόκκινα σημεία επί της ουσίας είναι δύο ζητήματα. Ναι. Τα βασικά, τα χοντρά. Τα βασικά, τα ναι, αυτά. Το πρώτο σχετίζεται με την κατάργηση του 8ωρου και τη διευθέτηση του χρόνου εργασίας. Ναι. Τη διευκόλυνση των απολύσεων. Mm-hmm. Και την ασαπλήρωτες υπερορίες. Ναι. Και το δεύτερο ζήτημα σχετίζεται με την πλέον με την κατάργηση επί της ουσίας του απεργιακού δικαιώματος. Μάλιστα. Και της συνδικαλιστικής δράσης. Μάλιστα. Άρα δηλαδή έρχεται επί της ουσίας να κουμπώσει αυτό το συγκεκριμένο νομοσχέδιο σε όλες τις αντεργατικές ανατροπές που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα με τα μνημόνια και μετά, και οι οποίες έχουν διαμορφώσει αυτές τις συνθήκες της εργασιακής ζούγκλας. Στα κάποια επιμέρους, δηλαδή στην κάρτα εργασίας, στο θέμα των... Α, είναι και συλλογικές συμβάσεις. Α, για τις συλλογικές συμβάσεις. Πάμε συλλογικές. Και σε αυτό λογικά πρέπει να έχετε θέμα, κύριε Καναθοσοπλέ, δεν είναι ότι θα μπορεί ο εργαζόμενος μόνος του να διαπραγματεύεται με το αφεντικό του, με τον εργοδότη του? Βεβαίως. Αυτό είναι το βασικό ζητούμενο. Επί της ουσίας, δηλαδή, κατάργει μία αντίληψη η οποία ήταν και αποτέλεσμα της πάλης των εργατών, ότι ο εργαζόμενος πρέπει να προστατεύεται και δεν μπορεί να αντιμετωπίζει το ισότιμο με τον εργοδότη. Γιατί ακριβώς δεν έχει την ίδια δύναμη ο εργαζόμενος με τον εργοδότη, και γι' αυτό ακριβώς το λόγο ο νόμος το προστάτευε. Μέσα από τη συλλογική δράση, τη συλλογική διαπραγμάτευση, τις συλλογικές συμβάσεις, τον καθορισμό του χρόνου εργασίας. Τώρα πλέον καταργούνται όλα αυτά. Και επί της ουσίας τι γίνεται? Γίνεται μια συνδιαλλαγή ανάμεσα στον εργαζόμενο και στον εργοδότη σε ατομικό επίπεδο. Κύριε Καναθανασόπουλε, επί της ουσίας καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά με αυτή την κατάσταση η οποία επικρατεί και με τη δυνατότητα που έχει ο εργοδότης, πάντοτε θα επιβάλλει και θα εξαναγκάζει τον αυτό εργαζόμενο. Αυτό που θέλει τέλος πάντων. Ακριβώς. Να σας ρωτήσω τώρα κάτι. Αύριο υπάρχει μια πολύ μεγάλη απεργία. Από ό,τι βλέπω και με τη συμμετοχή θα είναι πολύ μεγάλη, θα παραλύσει η χώρα αύριο. Αυτά τα μηνύματα έχουμε και εμείς. Σύμφωνα με τα μηνύματα που έχετε εγώ και από το ρεπορτάζ, ακριβώς, αυτό λέει. Τελειώνει η αυριανή ημέρα και φτάνουμε στην Παρασκευή, φτάνουμε τη Δευτέρα, φτάνουμε όταν θα ψηφιστεί το νομοσχέδιο στη Βουλή. Μετά τι θα γίνει, κύριε Καναθασόπουλε? Κοιτάξτε, εμείς θα συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια. Δεν ολοκληρώνεται αυτή η διαδικασία. Αύριο είναι το ξεκίνημα μιας προσπάθειας ανασυγκρότησης επί της ουσίας του εργατικού κινήματος, ούτως ώστε να γίνει κατανοητό ότι δεν έχει τη δύναμη, ότι οι εργαζόμενοι είναι δυνατοί και μπορούν με την πάλη τους να αποτρέψουν την εφαρμογή του συγκεκριμένου νομοσχεδίου. Από αυτή λοιπόν την άποψη είναι καθοριστική η επόμενη μέρα. Επί της ουσίας δηλαδή δεν θα πάνε σαν πρόβατα επί σφαγής, κάνοντας απλώς μια αγωνιστική κινητοποίηση, αλλά θα συνεχίσουν με πολύμορφη δραστηριότητα μέχρι ότου ακυρώσουν αυτές τις εκτροματικές διατάξεις της οποίες υπάρχουν. Κύριε Καναθανασόπουλε, τι απαντάτε στην κριτική που δέχεται το ΚΚΕ ότι πρέπει κι εσείς κάπως να καταλάβετε την αλλαγή στα ενεργασιακά δεδομένα, σε όλα αυτά που φέρνουν οι νέες τεχνολογίες, που φέρνει τηλεργασία, δηλαδή ότι τα δεδομένα έχουν αλλάξει? Και ότι εντάξει, προφανώς να προστατέψετε κάποια πράγματα, αλλά από την άλλη να καταλάβετε κι εσείς ότι μπαίνουμε σε μία άλλη φάση με τα εργασιακά. Σε αυτό τι απαντάτε? Επειδή ακριβώς καταλαβαίνουμε πάρα πολύ καλά τα δεδομένα της νέας εποχής, την επαναστατική διαδικασία που διαμορφώνει η τεχνολογική επανάσταση και η εισαγωγή της νέας τεχνολογίας, της ψηφιακής τεχνολογίας στην παραγωγικότητα της εργασίας, γι' αυτό ακριβώς το λόγο και αντιδρώμε με ακόμη μεγαλύτερη σφοδρότητα, γιατί ο εργαζόμενος γίνεται πολύ πιο παραγωγικός και αντί να απολαύσει αυτή την αύξηση της παραγωγικότητας της εργασίας με λιγότερο χρόνο εργασίας, με μεγαλύτερες αποδοχές, με περισσότερα δικαιώματα, τον οδηγούν επί της ουσίας σαν πρόβατο επισφαγής, αξιοποιώντας ακριβώς τη νέα τεχνολογία για να τσακίσουν οποιοδήποτε δικαίωμα έχει. Άρα λοιπόν το ζήτημα δεν είναι αν είναι καλή ή όχι η τεχνολογία, σε ποιανού χέρια βρίσκεται. Σωστά. Και για ποιο σκοπό αξιοποιείται. Σωστά.
Αυτό είναι το ζητούμενο. Και πώς αντιμετωπίζει ότι οι εργαζόμενοι μέσα σε αυτό το πλαίσιο, λέτε, το καινούριο πλαίσιο. Ακριβώς, είναι πρόκληση, αποτελεί πρόκληση. Μάλιστα. Τη στιγμή που ο εργαζόμενος γίνεται τόσο πολύ παραγωγικός, να μην μπορεί να επιβιώσει ο ίδιος και η οικογένειά του. Μάλιστα. Κύριε Καραθανασόπουλε, πριν κλείσουμε, θέλω ένα ακόμα, μια ερώτηση ακόμα να σας κάνω που αφορά τον εμβολιασμό. Mm-hmm. Ακούγονται το τελευταίο διάστημα διάφορες προτάσεις, όπως να γίνει υποχρεωτικός, τα προνόμια που πρέπει να ενδεχομένως να αποκτήσουν αυτοί που θα έχουν εμβολιαστεί. Ποια είναι η δική σας θέση? Ακούστε, αυτή είναι λογική κοινωνικού αυτοματισμού. Ναι. Και μάλιστα ανορθολογική λογική που επί της ουσίας έχει ευθύνες τεράστιες η κυβέρνηση. Παρότι χθες ο κ. Πρωθυπουργός προσπάθησε να εμφανιστεί ως ορθολογιστής, από τη στιγμή που εργαλειοποιεί την επιστήμη και τα αποτελέσματά της, από τη στιγμή που δεν παίρνει όλα αυτά τα μέτρα αναβάθμισης της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας και άρα συνολικά θωράκιση του συστήματος υγείας, το να καταφεύγει σε τέτοια μέσα επί της ουσίας τι καλλιεργείς? Στο όνομα της ατομικής ευθύνης καλλιεργείς τον κοινωνικό αυτοματισμό, αφήνοντας τον απειρόβλητο, τον πραγματικό υπεύθυνο για το επίπεδο του εθνικού συστήματος υγείας που έχει μείνει αθωράκιστο για τα προβλήματα στη δημόσια υγεία πάντως, που αντιμετωπίζει ο λαός. Είστε υπέρ του εμβολιασμού, αυτό έτσι είναι. Εμείς αυτό από την πρώτη στιγμή το έχουμε πει. Σας ρωτώ για να είναι ξεκάθαρο, γι' αυτό σας ρώτησα. Αυτό δεν το συζητάμε. Ναι, ναι. Αυτό δεν το συζητάμε. Εμείς λέμε ότι πρέπει να αξιοποιηθούν όλα τα εμβόλια που είναι διαθέσιμα και δεύτερον ταυτόχρονα ακριβώς να αναβαθμιστεί και να βελτιωθεί το δημόσιο σύστημα υγείας. Λοιπόν, ήταν ο βουλευτής του ΚΚΕ, ο κ. Νίκος Καραθανασόπουλος. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ για τη συζήτηση. Να είστε καλά.